Το πολύ, Κώστα. Η κυβέρνηση απέσπασε και τις θετικές δηλώσεις που επεδίωκε από το χθεσινό Eurogroup, κυρίες και κύριοι. Ωστόσο, οι αξιωματούχοι της Ένωσης δεν παρέλειψαν να σημειώσουν ότι περιμένουν να δουν την Ελλάδα να ανταποκρίνεται στις δεσμεύσεις που έχει αναλάβει. Ήταν χαρακτηριστική η δήλωση του Ζαν-Κλοντ Γιουνκέρ, ο οποίος προειδοποίησε ότι οι 89 προαπαιτούμενες ενέργειες που παραμένουν από το Μάρτιο πρέπει να υλοποιηθούν το αργότερο στις 18 Οκτωβρίου. Όταν λέμε υλοποίηση, εννοούμε υλοποίηση, όχι απλά λόγια. Ήταν το μήνυμα της Κριστίν Λαγκάρντ, προκειμένου να υπάρξει μια συνολική αξιολόγηση, όπως είπε, από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Το Eurogroup του Λουξεμβούργου έβγαλε τη θετική ανακοίνωση για την πρόοδο που έχει συντελεστεί στην Ελλάδα, που επεδίωκε ο Γιάννης Τουρνάρας, έθεσε όμως παράλληλα την κατάσταση σε ό,τι αφορά την εκταμείευση της δόσης σε πιο ρεαλιστική βάση, υπενθυμίζοντας ότι δεν αρκεί η συμφωνία για το πακέτο των μέτρων, αλλά χρειάζεται να υλοποιηθούν και οι εκκρεμότητες από το δεύτερο μνημόνιο, γεγονός που είχε υποβαθμιστεί στο δημόσιο διάλογο. Σημειώνουμε ότι πριν την επόμενη εκταμείευση, η Ελλάδα θα πρέπει να αποδείξει ξεκάθαρα και πιστικά τη δέσμευσή της στην υλοποίηση του προγράμματος. Οι 89 προαπαιτούμενες ενέργειες που παραμένουν από το Μάρτιο πρέπει να υλοποιηθούν το αργότερο έως τις 18 Οκτωβρίου. Η ελληνική πλευρά προσπάθησε να μειώσει τον αριθμό των απαιτούμενων ενεργειών, όμως δεν στάθηκε δυνατό και πλέον έχει στη διάθεσή της μόλις 10 ημέρες πριν τη Σύνοδο Κορυφής, ώστε και να κλείσει τη συμφωνία με την Τρόικα σε όλα τα επίπεδα, δημοσιονομικό, χρέος από κρατικοποιήσεις και εργασιακά, αλλά και να προχωρήσει τις απαιτούμενες δράσεις, μεταξύ των οποίων είναι οι αλλαγές στη φορολογία, η απελευθέρωση αγορών και επαγγελμάτων, η αύξηση των γεννόσιμων φαρμάκων, το λαθρεμπόριο καυσίμων, η αναδιάταξη του δημόσιου τομέα, η βελτίωση της επιχειρηματικότητας και η ενιαία πλατφόρμα για τις προμήθειες του δημοσίου. But acting means acting, not just speaking. Όταν λέμε υλοποίηση, εννοούμε υλοποίηση, όχι απλά λόγια. Άρα η λίστα με τα προαπαιτούμενα πρέπει να ολοκληρωθεί. Και αυτό είναι ένα μέρος της εξίσωσης. Όλα πρέπει να ληφθούν υπόψη, όλο το σετ των απαιτήσεων πρέπει να κριθεί για να υπάρξει μια συνολική αξιολόγηση από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Με βάση τον όγκο των όσων πρέπει ακόμη να γίνουν, θεωρείται εξαιρετικά δύσκολο να εκταμιευτεί η δόση πριν τις αρχές Νοεμβρίου, με τον Ζαν-Κλοντ Γιούνκερ να αλλάζει τη ρητορική του και να λέει ότι οι αποφάσεις για το ελληνικό ζήτημα πρέπει να ληφθούν τις επόμενες εβδομάδες, ενώ το πρακτορείο Dow Jones, επικαλούμενο κοινοτικές πηγές, υποστηρίζει ότι τα χρήματα θα δοθούν στο τέλος Νοεμβρίου. Εκτός πάντως από το πότε, άγνωστο παραμένει και το πώς ακριβώς θα δοθούν τα χρήματα. Ο Όλι Ρεν δεν μπόρεσε να διαψεύσει τις πληροφορίες περί εκταμίευσης σε δόσεις. Your second question of possible splitting of... Ως προς το ερώτημά σας σχετικά με μια ενδεχόμενη κατάτμιση της δόσης, είναι νομίζω πρόωρο να συζητήσουμε το θέμα. Πρώτα θα ολοκληρώσουμε τη συμφωνία σε επίπεδο στελεχών, που θα είναι σύντομα, και στη συνέχεια την έκθεση συμμόρφωσης με τις χρηματοδοτικές ανάγκες. Μετά το Eurogroup, ο Γιάννης Τουρνάρας, στην ενημέρωση προς τους δημοσιογράφους, τόνισε ότι το θέμα της επιμήκυνσης, που ο ίδιος κοστολογεί σε 12 δισεκατομμύρια ευρώ, βρίσκεται στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων, ενώ σύμφωνα με πληροφορίες, λαμβάνοντας υπόψη την μεγάλη καθυστέρηση στη διαδικασία, ζήτησε από τους ομολόγους του, μαζί με τα 31,5 δισεκατομμύρια ευρώ, να δοθούν και τα 5 δισεκατομμύρια που αφορούν τη δόση του Σεπτεμβρίου. Υπάρχουν αποκλίνουσες απόψεις ανάμεσα στην κυβέρνηση και την Τρόικα σχετικά με την πορεία της ελληνικής οικονομίας και του χρέους. Η παράταση του προγράμματος βρίσκεται στο τραπέζι από όλα τα μέλη της Τρόικας. Θα διαπραγματευτούμε το πρόγραμμα, αλλά δεν θα διακινδυνεύσουμε την εκταμείευση της δόσης. Ο Wolfgang Schäuble πάντως απέφυγε για μια ακόμη φορά να σχολιάσει το ενδεχόμενο ενός νέου ελληνικού προγράμματος, μιλώντας στη γερμανική τηλεόραση. Τι θα γίνει αν η Τρόικα πει όχι? Θα ετοιμάσετε τρίτο πακέτο για την Ελλάδα? Τότε δεν μπορεί να καταβληθεί η επόμενη δόση. Και θα συνάψετε τρίτο πακέτο, ναι ή όχι? Συμφωνήσαμε να μην εικάζουμε από αυτού. Τι θα γίνει και αν? Περιμένουμε την έκθεση της Τρόικας. Η επίσκεψη της καγκελαρίου Μέρκελ στην Αθήνα καταδεικνύει ότι είμαστε διατεθειμένοι να συνεχίσουμε να δείχνουμε αλληλεγγύη, ωστόσο εξακολουθεί να ισχύει ότι θα πρέπει να υλοποιηθούν οι συμπεφωνημένες μεταρρυθμίσεις, υπογράμμιζε την ίδια ώρα ο Γερμανός αντικαγκελάριος Ρέσλερ στη συνέντευξή του στην Rheinische Post. Πάμε τώρα στον ανταποκριτή μας στις Βρυξέλλες, στο Θάνο Δημάδη. Θάνο, η κυρία Μέρκελ έστειλε σήμερα από την Αθήνα τα δικά της μηνύματα, όμως και το Eurogroup έστειλε τα δικά του. Και νομίζω ότι έχουν πολλά κοινά σημεία. Δηλαδή, αν θέλει κανείς να το πει απλά, καλά λόγια, καλά τα πάτε. Από την άλλη όμως, οι εταίροι μας σφίγγουν τα λουριά και λένε ότι δεν θα εκταμιευθεί καμία δόση, δεν θα προχωρήσουμε σε καμία επόμενη κίνηση, αν προηγουμένως δεν έχουν υλοποιηθεί όλες οι δεσμεύσεις που έχετε αναλάβει.
Είναι ένα πάρα πολύ κέριο και κύριο χαρακτηριστικό αυτής της συγκυρίας που διανύουμε ΣΥΑ, το γεγονός ότι υπάρχουν πάρα πολλές δηλώσεις στήριξης και αναγνώρισης των ελληνικών προσπαθειών από όλες τις πλευρές, και την ευρωπαϊκή πλευρά και την πλευρά του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Υπάρχει επίσης ακόμα μια σταθερά που λέει ότι η Ελλάδα είναι μέλος της Ευρωζώνης και θα παραμείνει μέλος της Ευρωζώνης, και αυτή η συζήτηση έχει κλείσει. Τουλάχιστον αυτό είναι και το μήνυμα το οποίο εκπέμπεται από τις Βρυξέλλες. Η τρίτη πολύ σημαντική σταθερά είναι ότι η Ελλάδα δεν θα μείνει χωρίς χρήματα καλώς εχόντων των πραγμάτων. Ότι η δόση θα εκταμιευθεί, είτε κομμένη ενδεχομένως σε κάποια κομμάτια, είτε ολόκληρη. Πάντως θα εκταμιευθεί. Αυτό το οποίο όμως παραμένει ακόμα στον αέρα και προβληματίζει και τις Βρυξέλλες και προβληματίζει ακόμα περισσότερο και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, όπως λένε όλες τις πληροφορίες, είναι τι θα γίνει με το χρέος. Τα στοιχεία σε ό,τι αφορά το χρέος που έδωσε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο πάνε από το κακό στο χειρότερο, διότι η ύφεση είναι πάρα πολύ μεγάλη, κοντά στο 7%, δεν είχε υπολογιστεί αυτό το πράγμα. Και αυτό ακριβώς είναι και το σημείο αντιδικίας με τους Ευρωπαίους. Πρέπει να πούμε ότι ο κύριος Τουρνάρας χθες στο Eurogroup έδωσε μια πολύ σκληρή μάχη, γιατί προσπάθησε να καταρρύψει στερεότυπα τα οποία υπάρχουν σε πολλές χώρες της Ευρωζώνης για το τι έχει κάνει ή για το τι δεν έχει κάνει η Ελλάδα, από πράγματα τα οποία έχει όντως κάνει. Και τέλος, κλείνοντας, να πω ότι ο κύριος Τουρνάρας, αυτό το οποίο, όπως ενημέρωσε και τους δημοσιογράφους μέχρι αργά χθες το βράδυ, είχαμε μια άτυπη ενημέρωση που μας έκανε, έχει δώσει μια μάχη προκειμένου να μην εκταμιευτεί μόνο η δόση των 31 δισεκατομμυρίων ευρώ, αλλά να προσθεθούν και τα 6 περίπου δισεκατομμύρια ευρώ που ήταν να εκταμιευτούν τον Σεπτέμβριο, αλλά δεν έχουν εκταμιευτεί. Ένα συνολικό πακέτο κοντά στα 37 δισεκατομμύρια ευρώ. Πάντως, κλείνοντας, να πω, είναι πάρα πολύ σημαντικό το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή η Ελλάδα εμφανίζεται να μην είναι μόνη της στη γωνία όπως ήταν μέχρι πρώτη ουσία. Ναι, έχουμε και νέες δηλώσεις του Τουρνάρα, με πληροφορούν πριν από λίγο έξω από το Μεγάρο Μαξίμου για το θέμα της δόσης και θα τις δούμε σε λίγο. Να δούμε στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, ποια είναι ακριβώς τα στοιχεία που έδωσε σήμερα το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο για το ελληνικό χρέος, αλλά και τι απάντησε σε ερώτηση του Ευρωβουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ για το θέμα της βιωσιμότητας του χρέους, ο επικεφαλής της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, Μάριο Ντράγκη. Συνεχίζει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο τις έμεσες πιέσεις προς τους Ευρωπαίους για νέο κούρεμα του ελληνικού χρέους, καθώς σε έκθεσή του για την πορεία της παγκόσμιας οικονομίας κάνει σαφές ότι η χώρα μας δεν θα τα καταφέρει να μειώσει τα χρεωστούμενα στον στόχο του 120% του ΑΕΠ μέχρι το 2020. Το Ταμείο ανεβάζει το χρέος μας το 2013 στο υψηλότερο σημείο, 181,8%, ενώ στις προβλέψεις του Μαρτίου το είχε στο 167,3%. Από εκεί και πέρα ξεκινά μια αποκλιμάκωση του χρέους που όμως παραμένει συνεχώς πάνω από τις προηγούμενες προβλέψεις, για να καταλήξει το 2017 στο 152,8% από 137,5% που είχε υπολογιστεί αρχικά. Η μέση απόκλιση της νέας πρόβλεψης είναι 10,5 ποσοστιαίες μονάδες σε σχέση με την παλιά, βάζοντας έτσι επιπλέον εμπόδια στην έγκριση των επόμενων δόσεων, καθώς η βιωσιμότητα του χρέους είναι καταστατικό προαπαιτούμενο του Ταμείου για την απελευθέρωση πόρων. Στην Ελλάδα είναι ξεκάθαρο ότι υπάρχει πρόοδος. Πρέπει όμως να γίνουν περισσότερα σε όλα τα επίπεδα. Δημοσιονομικές και διαρθρωτικές μεταρρυθμίσεις, χρηματοδότηση, χρέος. Fiscal, structural reforms, financing, debt. Γι' αυτά εργαζόμαστε και θα συνεχίσουμε να εργαζόμαστε. Όπως γράφει σε δημοσίευμά της η Wall Street Journal, οι δανειστές μας συνεχίζουν να διαφωνούν γύρω από τον χειρισμό του χρέους μας, με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο να απειλεί ότι θα σταματήσει τη χρηματοδότηση αν δεν υπάρξει αναδιάρθρωση του χρέους σε βιώσιμα επίπεδα. Εξακολουθεί να μην υπάρχει ομοφωνία μεταξύ των πιστωτών. Αν και γίνεται όλο και πιο εμφανές ότι το ελληνικό χρέος έχει εκτροχιαστεί, κανένας δεν θέλει να αποδεχθεί ένα κούρεμα. Όσον αφορά στο έλλειμμα, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο κάνει προβλέψεις χειρότερες από το προσχέδιο του προϋπολογισμού και το ανεβάζει στο 7,5% φέτος και στο 4,7% του χρόνου, ενώ προβλέπει περαιτέρω συρρίκνωσή του μέχρι το 2017 στο 1,4%. Όσο για την πορεία του ΑΕΠ, την τοποθετεί στο -6% φέτος και στο -4% του χρόνου, γεγονός που αναμένεται να κρατήσει την ανεργία σε πολύ υψηλά επίπεδα, στο 23,3% φέτος και στο 25,4% του χρόνου. Σε ερώτηση πάντως του Ευρωβουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ Νίκου Χουντή για τη βιωσιμότητα του χρέους, ο Μάριο Ντράγκη απέφυγε να απαντήσει ευθέως. Νομίζω ότι θα πρέπει να περιμένουμε για τη μελέτη της Τρόικας. Είναι ξεκάθαρο ότι η πρόοδος όσον αφορά τις μεταρρυθμίσεις είναι αισθητή και σημαντική, όμως είναι σαφές ότι πρέπει να γίνουν περισσότερα. Βλέπουμε λοιπόν πρόοδο, αλλά και ανάγκη για επιπλέον δουλειά, όμως για μια ολοκληρωμένη εκτίμηση θα πρέπει να περιμένουμε την έκθεση της Τρόικας. Πάντως η νέα έκδοση εντόκων γραμματείων έφερε στα δημόσια ταμεία
1,3 δις με επιτόκιο 4,46%, αρκετά χαμηλότερο από το 4,54% της προηγούμενης εξάμηνης έκδοσης. Μάλιστα το ποσοστό αυτό είναι το χαμηλότερο που έχει σημειωθεί από τον Αύγουστο του 2011. Είναι μαζί μου ο Μπάμπης Παπαδημητρίου για να δούμε, Μπάμπη, τι έπεται πλέον μετά από όλα αυτά. Θέλω όμως προηγουμένως να δούμε τι δήλωσε πριν από λίγο ο κύριος Στουρνάρας για το θέμα της δόσης, διότι χωρίς λεφτά δεν έπεται τίποτα. Πάμε λοιπόν να τη δούμε. Ήταν νομίζω μια θετική αποτίμηση. Έχετε μια τώρα καλύτερη εικόνα για το πώς θα κινηθούν τα χρονοδιαγράμματα? Κάπως καλύτερη εικόνα. Ενημέρωσα τον Πρωθυπουργό με μεγάλη λεπτομέρεια, ενημερώσαμε τους πολιτικούς αρχηγούς για το τι έγινε χθες στο Eurogroup. Έχουμε βέβαια δρόμο ακόμα μπροστά μας, αλλά τουλάχιστον ξέρουμε τι έχουμε μπροστά μας. Είστε αισιόδοξος? Πιστεύετε ότι η κυρία Μέρκελ μπορεί να μεσολαβήσει ώστε να υπάρχει μια καλύτερη έκθεση από την Τρόικα? Κοιτάξτε, η κυρία Μέρκελ είπε να δούμε την έκθεση της Τρόικας πρώτα. Βέβαια, οι πολιτικές αποφάσεις από πολιτικούς λαμβάνονται στο τέλος. Πάντως, έχετε μια πιο σαφή εικόνα αν τελικά θα πάμε σε μια πλήρη εκταμείευση της δόσης, αν θα υπάρξει επιμήκυνση? Την επιμήκυνση την έχουμε ζητήσει. Είναι πάνω στο τραπέζι. Το πρόβλημα με την επιμήκυνση είναι ότι απαιτεί παραπάνω χρήματα. Και πήραμε την εντολή από το Eurogroup να δούμε πώς θα βρεθούν αυτά τα παραπάνω χρήματα. Με τι τρόπους. Εγώ θεωρώ ότι δεν είναι τόσο δύσκολο πρόβλημα αυτό. Άρα και για την εκταμείευση πότε περίπου την υπολογίζετε, Νοέμβριο? Ναι, στο Νοέμβριο. Μάλιστα, λοιπόν, τον Νοέμβριο η δόση, λέει ο κύριος Στουρνάρας. Ξέρουμε τι έχουμε μπροστά μας. Συγκράτησε αυτό και θα ήθελα να μας βοηθήσει να μας περιγράψει τι είναι αυτό που ξέρουμε πλέον ότι έχουμε μπροστά μας. Και το δεύτερο σημείο από τις δηλώσεις που συγκράτησα και θα ήθελα να μας εξηγήσεις, Μπάμπη, είναι ότι ένα πράγμα είναι το τι θα γράφει αυτή η έκθεση της Τρόικας και ένα άλλο, ίσως διαφορετικό πράγμα, είναι το πώς θα αναγνωστεί. Ναι. Η ανάγνωση θα είναι απλή και ευθεία εφόσον η έκθεση είναι θετική. Θυμάσαι ότι από την πρώτη στιγμή υποστηρίζω πως χρειαζόμαστε μια θετική έκθεση και όχι μια βιαστική έκθεση. Πριν από όχι πολλές εβδομάδες πηγαίναμε σε μια έκθεση με αστερίσκους. Αυτό τελείωσε. Η κυρία Μέρκελ κατέστησε σαφές και στον Πρωθυπουργό ότι είναι προτιμότερο για όλους και για εκείνην θα τις έλυνε τα χέρια, ας πούμε, εφόσον η έκθεση είναι θετική. Έχουμε όντως το πρόβλημα με το χρέος, αλλά πρέπει να τα ξεχωρίσουμε. Η έκθεση μπορεί να σταθεί χωρίς να απαντά στο πρόβλημα του χρέους, εφόσον αυτό δεν έχει επιλυθεί. Η έκθεση όμως για να σταθεί πρέπει να κάνει κάτι για το οποίο η κυβέρνηση Σαμαρά δεν ήταν προετοιμασμένη. Πρέπει να έχει διατυπωμένα σε βαθμό, θα έλεγα, λεπτομέρειας νομοθετικής και ίσως και ψηφισμένα τα περισσότερα από αυτά, τα λεγόμενα διαρθρωτικά. Γιατί επιμένουν στα διαρθρωτικά και αυτό έχει μεγάλη σημασία. Πιστεύουν ακράδαντα ότι σε αυτό έκαναν ένα τεράστιο λάθος. Οι άνθρωποι της Τρόικας το πιστεύουν και όλες οι κυβερνήσεις οι βασικές. Επειδή δεν επέμειναν από την πρώτη στιγμή στις διαρθρωτικές αλλαγές, αυτό προκάλεσε μεταξύ άλλων μια βαθύτερη ύφεση. Άρα λένε, αυτή τη φορά δεν θα μας ξεφύγετε. Δεν θα πάρετε τα χρήματα αν δεν προχωρήσετε σε αυτό. Και δεν είναι τυχαίο ότι η κυρία Μέρκελ μπορεί να είπε σήμερα ότι εγώ δεν είμαι η Τρόικα. Πλην όμως και η ίδια πίεσε πάρα πολύ σε αυτό το θέμα των διαρθρωτικών μεταρρυθμίσεων, Μπάμπη. Θα σου πω τι θεωρεί η ίδια η Μέρκελ προσωπικά, αλλά και ολόκληρος ο γερμανικός πολιτικός κόσμος ως το πλέον σοβαρό από τα διαρθρωτικά. Είναι το φορολογικό. Και είναι το θέμα της φοροδιαφυγής. Θα σου πω επίσης ότι δημιουργήθηκε κάποια στιγμή η υποψία στους ανθρώπους και της Τρόικας και τους άλλους τεχνοκράτες και στις κυβερνήσεις ότι ακόμη και τούτη εδώ η κυβέρνηση δεν μας τα έλεγε καλά, είπαν εκείνοι, δεν τους τα έλεγε καλά τα φορολογικά. Υπάρχει έμφυτη η καχυποψία στην Ευρώπη ότι στην Ελλάδα οι πολιτικοί υπερασπίζονται τους φοροφυγάδες. Γι' αυτό άλλωστε πρέπει τώρα το φορολογικό, τα φορολογικά, οι ρυθμίσεις να είναι προϋπόθεση της εκταμείευσης. Άρα πρέπει να έρθει τώρα. Πρέπει να έρθουν τώρα τα φορολογικά ή το φορολογικό νομοσχέδιο. Βεβαίως. Το τώρα είναι εντελώς τώρα. Είναι τώρα. Δηλαδή μέσα σε μία εβδομάδα. Αυτό είναι που ο Στουρνάρας γνωρίζει και γι' αυτό είναι πολύ επιφυλακτικός και λέει μέσα στο Νοέμβριο. Μεταξύ μας δεν θα βάζα στοίχημα. Μπορεί να γίνει η εκταμείευση ακόμη και στις αρχές Δεκεμβρίου. Κανονικά παίρνουμε τα λεφτά τώρα που θα χρειαστούμε το επόμενο τρίμηνο. Με τις εκλογές, με τις καθυστερήσεις, με την έλλειψη προετοιμασίας που υπήρξε, δυστυχώς έχουν γίνει τα πράγματα λίγο ανάκατα. Έχουμε πάρει ήδη μία προκαταβολή, γιατί αλλιώς οι τράπεζές μας θα είχαν κλείσει ήδη. Θα πάρουμε τα επόμενα χρήματα, νομίζω, προσαυξημένα, προκειμένου και τις τράπεζες να κεφαλοποιήσουμε σωστά και ενδεχομένως να δοθούν χρήματα που χρωστά το κράτος στη βιομηχανία και στο εμπόριο.
Όλα αυτά όμως εξαρτώνται από το κλείσιμο αυτής της ιστορίας στο Ραδά. Πρώτα η δόση, μετά η πολιτική διαπραγμάτευση. Από του χρόνου ολόκληρη η ζώνη του ευρώ μπαίνει σε μια καινούρια φάση. Οι διαπραγματεύσεις θα είναι παγκόσμιες. Η ζώνη δολαρίου, η ζώνη ευρώ, οι χώρες της Ασίας έχουν πολλά να δουν. Ας ελπίσουμε ότι θα τα καταφέρουν. Σε ευχαριστούμε πολύ, Μπάμπη. Τώρα